Υπάρχει άραγε μόνο ένας παίκτης. Συμφωνώ. Αυτός, ας πούμε, που κάποιοι θα έλεγαν... Μάγος. Απ' το στόμα μου το πήρες. Όχι, άλλο εννοούσα. Και ο παίκτης που διαβάζει το γήπεδο. Όποιος παίκτης και να είσαι, εδώ κάνεις το παιχνίδι σου με το Match Combo του Στοίχημαν. Τώρα συνδυάζεις διαφορετικές επιλογές του ίδιου αγώνα σε ένα στοίχημα. Στοίχημαν. Το παιχνίδι σου καλύτερο. Λες τον Εντογκαλά να ανέβει, του δίνει πάσα δεξιά. Εντογκαλά. Κατάφερε, έκανε την σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Κόρνερ, ζητάνε και χέρι. Θα φανεί εδώ τι έγινε στο κατέβασμα. Χτύπησε στο χέρι του Χάρη Κυριάκου και πήγε έξω η μπάλα. Και εδώ βλέπουμε το κατέβασμα του Κλωναρίδη. Χτυπάει μπάλα στο χέρι του Χάρη Κυριάκου. Εδώ μπορούσε να σφυριχθεί πέναρτη από τον Λούκα Σωτηρίου. Σφυρίζει ο Λούκα Σωτηρίου. Μαέ, εκτελεί, χαμηλά, πέφτει ο Μικέλ Σίλβα εύκολα και μαζεύει. Ζαχίτ. Βλέπει το να μαρκάρει στον Ντεβιτσέντη που κατεβάζει, το προλαβαίνει όμως ο Βοζίνια. Έγινε λάθος και φεύγει το Αποέλ με προϋποθέσεις την αντεπίθεση με Κλωναρίδη. Ξεμαρκάρεται ο Μπεν Σαχάρ, κάνει κοντρόλ, προσποίηση, το πλασέ, μαζεύει ο Βοζίνια. Στο 13ο λεπτό άλλη μια μεγάλη ευκαιρία για το Αποέλ, χειροκροτεί τώρα ο Ζουνίδης, θα είναι ευχαριστημένος τώρα. Γκαζαριάν. Έκλεψε ο Ντεβιτσέντη, έδωσε στο Ζαχίτ με προϋποθέσεις του Αποέλ και πάλι Ζαχίτ για τον Εντογκαλά. Είναι τρεις συμπαίκτες του στην περιοχή. Γίνεται η σέντρα. Ο Κλωναρίδης για τον γυριστό. Ο Ντεβιτσέντη το σούτ έξω. 20 λεπτό. Πάμε 33ο. Ο Ζαχίτ εκτελεί μπάλα ψηλά. Βγαίνει ο Βοζίνια, διώχνει. Ο Σέλης. Δεν του βγήκε το σούτ. Βγήκε πάσα στον Εντογκαλά, που δεν βρήκε σωστά την μπάλα και έχασε ευκαιρία στο 33ο λεπτό. Η παλιά του Ντεβιτσέντη στον Εντογκαλά. Έρχεται ο Ενσούε και πάλι για τον Εντογκαλά. Έξυπνα και κόρνερ, ζητάνε χέρι και πάλι οι παίχτες του Αποέλ με τον Εντογκαλά. Πάει και ο Ενσούε, πέφτει στο διαιτητή και ο Ντεβιτσέντη. Εξελίχθηκε γρήγορα η φάση, ο Εντογκαλά είναι. Να δούμε από εδώ αν έκανε την κίνηση, ήταν κλειστή η αγώνα. Παίζουμε στο τελευταίο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Ο Ανουάρ στον Γουίλερ κατέβασε και έκανε το σούτ, διώχνει στην κλειστή του γωνιά σε κόρνερ ο Βοζίνια. Βλέπει την κίνηση του Ντανίλο. Ντανίλο σεντράρει, ο Ενσούε θα διώξει, όχι μακριά, ο Παπαφώτης το σούτ, απόκρουση από τον Μικέλ Σίλβα σε κόρνερ, πρώτο για την ΑΕΛ. Χάρης Κυριάκου έτοιμος για την σέντρα. Περνάει μπάλα, το σούτ δοκάρι και έξω, Παπαφώτης και πάλι στο 49. Στο δοκάρι από τη σέντρα του Χάρη Κυριάκου, χωρίς χρονοτριβή το σούτ, το πλασέ με τη μία στο δεξί δοκάρι του Μικέλ Σίλβα και έξω. Εξαιρετική κίνηση του Τόρες και πολύ καλή πάσα στον Μαέ. Το γύρισμα πίσω, περνάει μπάλα έξω. Μεγάλη ευκαιρία με τον Μινά Ντονίου στο 55. Πολλά έτοιμα για να εκτελεστεί το φάουλ. Εούλερ με δύναμη έξω από πολύ μακριά. Ζαχίτ. Βρήκε το χώρο, κάνει το σούτ, δοκάρι και Μπεν Σαχάρ έτοιμος να επαναφέρει. Δοκάρι και για το Αποέλ, 62ο λεπτό με τον Γκάια Ζαχίτ. Ο Μαρίνος Ζουνίδης προσπαθεί από τον πάγκο να ψυχώσει τους παίχτες του. Βλέπουμε ξανά το δοκάρι του Ζαχίτ. Ανεβαίνει από τα αριστερά το Αποέλ με Ατζίλη, φεύγει από πίσω του Γουίλερ. Ατζίλη για τον Ζαχίτ. Έχει χώρο, κάνει πάσα τελικά στον Μούσαλ Τάμαρη, ξεμαρκάρεται το σούτ με το αριστερό, διώχνει ο Βοζίνια. Ενσούε, Αλτάμαρη και πάλι Ενσούε έτοιμος για το γύρισμα, η μπάλα στον Βοζίνια. 6 πνά για τον Ενσούε,
Πέναρτι για το Αποέλ στον εξαιρετικό συνδυασμό που έγινε ανάμεσα σε Ενσούε και Μουσαλτάμαρη. Ο δεύτερος έπεσε κάτω σε μαρκάρισμα. Όλοι οι παίχτες της ΑΕΛ πάνω στον Λούκα Σωτηρίου διαμαρτύρονται. Εδώ ο συνδυασμός, το τακουνάκι του Ενσούε. Για να δούμε ξανά σιγά σιγά. Ο Μπουνόζα είναι αυτός που τοποθετήθηκε, έγινε το μαρκάρισμα, κάτω χαμηλά στα πόδια. Μπεν Σαχάρ απέναντι στο Βοζίνια. Εκτελεί ο Μπεν Σαχάρ, διώχνει ο Βοζίνια. Συνεχίζεται η φάση, φάουλ θα δώσει στο τερματοφύλακα της ΑΕΛ που πέφτουν τώρα πάνω τους συμπαίκτες του να του δώσουν τα συγχαρητήρια για την απόκρουση στο πέναρτι. Πάμε ξανά να δούμε την απόκρουση του Βοζίνια. Γίνεται ξανά μια προσπάθεια από τα αριστερά, πέφτει εκεί, εκεί του έγινε το φάουλ, ναι. Ξανά η εκτέλεση και απόκρουση από τον Βοζίνια. Και του έγινε φάουλ στη συνέχεια. Ξανά και ξανά η απόκρουση στο πέναρτι του Βοζίνια. Δεν μπορεί να τον νικήσει ο Μπεν Σαχάρ. Μπεν Σαχάρ έκανε κοντρόλ και έδωσε αριστερά στο Γουίλερ που ανεβαίνει. Έχει τον Αλτάμαρη. Σε αυτόν η μπάλα. Χάρης Κυριάκου πάει να τον μαρκάρει. Ο Μουσαλτάμαρη κάνει την παλιά. Περνάει μπάλα και πάει στα δίχτυα. 85ο λεπτό το Αποέλ. Ανοίγει το σκορ με τον Μουσαλτάμαρη από τα αριστερά να κάνει την παλιά. Να βρίσκει σε πόδια αμυντικού και να καταλήγει στα δίχτυα του Βοζίνια που μόνο έτσι μπορούσε να νικηθεί σήμερα. Στο 85ο λεπτό. Μεγάλη χαρά στις εξέδρες. Ο Τουσαγκέρκες κάτι λέει εκεί διαμαρτύρεται. Την ίδια ώρα που πανηγυρίζουν οι παίκτες του Μαρίνου Ζουνίδη με τον Μούσα Αλτάμαρη να κάνει την σέντρα από τα αριστερά. Για να δούμε αν είναι αυτό το γκολ. Είχε πορεία προς τα δίκτυα, δεν νομίζω. Θα τα δούμε όλα αυτά στα replay. Κοιτάξτε, ο Γουίλερ δίνει στον Μούσα Αλτάμαρη. Κάνει την παλιά. Αυτό το γκολ είναι του. Θα δούμε τώρα σιγά σιγά. Σε ποιον χτύπησε η μπάλα και πήγε στα δίχτυα. Αυτόν γκολ από την παλιά του Μούσα Αλτάμαρη. Μπεν Σαχάρ. Ζαχίτ. Γρήγορα. Μούσα Αλτάμαρη το σούτ. Απόκρουση σε κόρνερ από το Βοζίνια. Μεγάλη ευκαιρία για 2-0. Φεύγει με ταχύτητα μπροστά ο Γεράλδες. Πάσα σωστή στον Μούσα Αλτάμαρη. Μπαίνει πλάγια στην περιοχή, κάνει πάσα. Μπορούσε και να τελείωνε την φάση. Υπάρχει άραγε μόνο ένας παίκτης. Συμφωνώ. Αυτός ας πούμε. Ο παίκτης για όλες τις θέσεις. Ωραίο σώσιμο. Ευχαριστώ. Ο παίκτης που παίζει για την ομάδα, αλλά και η χρυσή αλλαγή. Όποιος παίκτης και να είσαι, εδώ κάνεις το παιχνίδι σου. Με τα Missions, το πρόγραμμα ανταμοιβών με αποστολές του Στίχημαν. Στίχημαν, το παιχνίδι σου καλύτερο.